Όχι, που θα είναι σπίτι του τρεις φορές την εβδομάδα. Βεβαίως. Η πρόταση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής είναι να εφαρμοστεί το καλοκαίρι και δεν ξέρω αν αυτό θα συνεχιστεί και μετά και το χειμώνα μάλλον. Τρεις μέρες την εβδομάδα να κάνουν τηλεργασία. Αυτό και κάτι άλλο. Έχει ακουστεί ότι θα υπάρχει και εκπεριτροπή διακοπή του ηλεκτρικού ρεύματος. Αυτό ήθελα. Αυτό να πάμε σε αυτό, γιατί αυτό δεν μου φαίνεται τόσο μακρινό. Όχι, είναι πολύ κοντινό. Είναι πολύ κοντινό. Καταρχήν όπως... Και πρέπει, συγγνώμη κύριε Χρυστοδουλίδη, εδώ να θυμηθούμε, το θυμούνται οι τηλεθεατές, ότι το συζητούσαμε εδώ και αρκετό καιρό και με τον πρόεδρο της Γενοποιή, τον κύριο Αδαμίδη, ο οποίος μας έλεγε ότι είναι πολύ πιθανό να πάμε και δεν τον πιστεύαμε. Άρα μαζί είμαστε. Δελτίο στο ρεύμα είχε πει. Δελτίο στο ρεύμα, ναι. Δελτίο στο ρεύμα. Και λέγαμε, θα ζήσουμε κι αυτό. Εκτός ότι μπορεί να ζήσουμε και το δελτίο καυσίμου για τα υγρά καύσιμα, εννοώ βενζίνη και πετρέλαιο. Δεν χρειάζεται δελτίο, δεν αυτό βάζουμε. Το οποίο αυτό το δελτίο, κύριε Χρυστοδουλίδη, είναι ήδη ξεπερασμένο. Δεν βάζει ο κόσμος. Αν δείτε στους δρόμους, δεν κυκλοφορούν πια τα αυτοκίνητα και άνθρωποι. Αυτό το οποίο συζητιέται έντονα σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι να υπάρχει διακοπή εκπεριτροπής των ηλεκτρικών φορτίων. Δηλαδή και μάλιστα σε ενεργοβόρες επιχειρήσεις, παύλα βιομηχανίες. Αυτό καταλαβαίνετε τι θα σημάνει για την εύρυθμη λειτουργία της βιομηχανίας αλλά και της οικονομίας. Και πολύ φοβάμαι ότι αυτές οι εκπεριτροπείς διακοπές του ρεύματος θα επεκταθούν όχι μόνο σε κτηριακές μονάδες, δηλαδή σε επιχειρήσεις, αλλά και σε ολόκληρες πόλεις. Διότι όπως γνωρίζετε και το ξέρουμε πάρα πολύ καλά, το ενεργειακό ισοζύγιο με όλα αυτά που έχουν συμβεί είναι αρνητικό. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι, μάτις κακό δεν θέλω να γίνομαι, ότι θα υπάρξουν και blackout, όχι μόνο οι θελημένες διακοπές ρεύματος. Μάλιστα, μας περιμένουν δύσκολες εποχές, δηλαδή, κύριε Χρυστοδουλίδη, σε όλα αυτά τα μέτωπα. Και να κλείσουμε με ένα σχόλιο πάνω σε αυτό, δηλαδή, γιατί έχουμε και τον blackout, έχουμε και τα... Θα ήθελα να κάνω μια επισήμανση. Όλοι οι υπουργοί, οι αρμόδιοι υπουργοί της κυβέρνησης βγαίνουν και λένε ότι όταν θα αυξήσουμε τις ανεμογεννήτριες στη χώρα, θα πετύχουμε ενεργειακή ασφάλεια και φτηνότερο ρεύμα. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, είναι ένα μεγάλο παραμύθι και είναι ντροπή να τα λένε. Διότι δεν συμβαίνει για 100 λόγους, τους οποίους έχω πει πάρα πολλές φορές. Κλασικό παράδειγμα είναι η Δανία. Το ρεύμα της παράγεται πάνω από 50% και το ρεύμα του ρεύματος είναι παραπάνω και από τις Ελλάδες. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Χρυστοδουλίδη. Είστε καλά. Κύριε, να τα ξαναδούμε. Άρη, πάμε να δούμε το ρεπορτάζ από τη Χαλκίδα, στην οποία ήσουν νωρίτερα εσύ στην ομιλία του Προέδρου της Ελληνικής Λύσης, του Κυριάκου Βελόπουλου, ο οποίος συνεχίζει μετά τη Χαλκίδα αύριο το απόγευμα στο Κυρκής, 6 ώρα το απόγευμα. Εγώ να σου πω το εξής και θέλω να το καταθέσω και θα δεις και το βίντεο. Εάν αυτοί που είναι παρόντες στις συγκεντρώσεις του Προέδρου Κυριάκου Βελόπουλου ψηφίσουν Ελληνική Λύση, θα γελάσει ο κάθε πικραμένος με τις δημοσκοπήσεις. Εγώ πιστεύω ότι δεν θα ψηφίσουν όλοι οι Ελληνικοί Λύση. Γιατί αν ψηφίσουν, την ομιλία θα φύγει σε διψήφια νούμερα. Άρη, πάμε να δούμε το απόσπασμα. Ξαναλέω, αύριο στο Κυλκής είπαμε το απόγευμα 6 ώρα και την Κυριακή στην Κατερίνη το πρωί 11 η ώρα. Πάμε. Η οποία αντιπολίτευση συμφωνεί σε όλα με τον κύριο Πρωθυπουργό. Και στην οικονομία και στα εθνικά θέματα και στα κοινωνικά. Και διαφωνούν σε μερικά ίσονο σημασίας. Τι θέλω να πω. Βρήκαν τόπο διαφωνίας σε ένα θέμα. Βρήκαν να διαφωνήσουν σε ένα θέμα. Αν πρέπει να γίνονται εκλογές και παρατάξεις στα πανεπιστήμια. Και ρωτούμε εμείς, τι σχέση έχει το πανεπιστήμιο, ο χώρος αγωγής και εκπαίδευσης και γνώσης, με τις κομματικές πατρίες και παρατάξεις. Τι σχέση έχουν στα πανεπιστήμια αυτοί οι δίθεν νεολαίοι 50 ετών, οι φράξιες, οι οποίες επιβάλλονται στις πριτάνες και στους καθηγητές. Είπαμε στον Πρωθυπουργό να κάνει κάτι. Έξω τα κόμματα από τα πανεπιστήμια, έξω τα κόμματα από τα σχολεία. Δεν είναι απαραίτητα. Είναι έκπτωση, είναι κατάπτωση της παιδείας μας. Είδαμε ιδιαίτερο ενδιαφέρον, Άρη, ότι είχε πολλούς νέους ανθρώπους.
στα πλάνα. Δύο παρατηρήσεις επιτρέψτε. Νέες ηλικίες. Είχε πολύ νέο κόσμο και είχε και παλμό. Και εγώ θέλω να το πω, προφανώς έχει γίνει, έχει περάσει ο λόγος του Κυριάκου Βελόπουλου. Ελάτε να με ακούσετε και κρίνετε αν με ψηφίσετε. Το ξαναλέω. Σε αυτή την αίθουσα υπήρχαν 1.400 άτομα και γύρω στα 1.000 έξω. Είναι αδύνατον όλοι αυτοί να ψήφισουν Βελόπουλο. Αν ψηφίσουν Βελόπουλο, εγώ το καταθέτω. Και πρέπει να σου πω ότι ο κ. Βελόπουλος όρισε πάλι ημερομηνία εκλογών. Είπε είναι το πρώτο δεκαήμερο του Οκτωβρίου. Το έχει πει δύο φορές μέσα σε 10 μέρες. Ας το κρατήσουμε. Εάν πάντως, Αντρέα μου, και το λέμε και τα βίντεο μένουν, αυτός ο κόσμος ψηφίσει Βελόπουλο, το ποσοστό είναι διψήφιο. Κράτα αυτό που σου λέω. Εγώ δεν πιστεύω ότι όλοι θα πει Βελόπουλο. Απλά έχουν ακούσει τον λόγο του που τους λέει. Ελάτε να ακούσετε. Αν δείτε ότι αυτά που λένε σοβαρά, ψηφίστε. Δηλαδή κάποιοι από αυτούς, είναι βέβαιο, προκύπτει από το πλήθος κόσμο. Πήγανε να ακούσουν, πήγανε να δουν θέσεις, να ακούσουν αλήθεια. Μια άλλη άποψη. Αυτό κατανοώ. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι αυτή την αίθουσα δεν έχει τολμήσει να πάει Σαμαράς, να πάει Καραμαλής, να πάει κανένας αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας. Χωράει 1.000 άτομα και δεν την προτείνει κανένας για συγκέντρωση κόμματος, γιατί λέει θα είναι άδεια, θα είναι η μισή. Και είναι της κακομοίρας του δράμαλη. Η μάχη έγινε εκεί μέσα από την πληθώρα του κόσμου. Εγώ μένω εντυπωσιασμένος. Έχω πάει σε όλες τις συγκεντρώσεις, μένω εντυπωσιασμένος. Μάλιστα. Λοιπόν, και αύριο, λοιπόν, Σάββατο, με την πρόβλεψη που μας λες ο ρεπορτάζ, επιμένει ο Κυριάκος Βελόπουλος ότι μέχρι αρχές Οκτωβρίου θα γίνουν εκλογές. Αύριο, λοιπόν, το Σάββατο, 6 ώρα το απόγευμα, στο Κυλική, στο Συνεδριακό Κέντρο, και την Κυριακή το πρωί, 11 η ώρα, στο Πνευματικό Κέντρο στην Κατερίνη, και έπεται συνέχεια όλο το επόμενο διάστημα. Ούτως ή αλλιώς, όποτε και να γίνουν οι εκλογές, είτε τον Σεπτέμβριο, είτε και πιο νωρίς, ανάλογα με τις εξελίξεις, είτε και πιο μετά, είμαστε σε παρατεταμένη εκλογική πολιτική περίοδο. Θα τα δούμε, λοιπόν, και το επόμενο διάστημα όλα αυτά. Άρη, να ευχαριστήσουμε τον κύριο Μιχάλη Χριστοδουλίδη που ήταν μαζί μας. Ευχαριστώ πολύ και για την πρόσκληση, απόψε. Ευχαριστούμε, κύριε Χριστοδουλίδη, και εσάς. Να ευχαριστήσουμε και τους τηλεθεατές που ήταν και απόψε μαζί μας. Δεν θα αλλάξετε συχνότητα. Ακολουθεί αμέσως τώρα η εκπομπή Κόντρα και Ρήξη με τον Κυριάκο Βελόπουλο. Και αμέσως μετά, λίγο μετά, δε μεσάνυχτα, η εκπομπή Αλέρτη στην Πολιτική με τον Αδρέα Κυριακόπουλο. Και καλεσμένους τους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας Κώστα Καραμπούλη, του ΣΥΡΙΖΑ Χαρά Καφαντάρη και της Ελληνικής Λύσης Βασίλη Μιλιάρδο. Και στο δεύτερο μέρος, τον πρόεδρο της ΓΕΝΟΠ ΔΕΗ, τον κύριο Γιώργο Αδαμίδη. Αυτά, καλό σας βράδυ και καλό Σαββατοκύριακο. Και στην εκπομπή Κόντρα και Ρήξη που ακολουθεί αμέσως τώρα, αλήθειες που δεν θα ακούσετε πουθενάλλου για τον πόλεμο στην Ουκρανία και τη διεθνή πραγματικότητα όπως αναπτύσσεται, μέχρι μάλιστα τις τελευταίες δηλώσεις του γνωστού Τζορτζ Σόρος, ο οποίος είπε ότι ο πόλεμος στην Ουκρανία μπορεί να αποδειχτεί η αρχή, είναι πιθανό να γίνει η αρχή του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου και ενδεχομένως ο πολιτισμός, ο ανθρώπινος πολιτισμός, όπως τον ξέρουμε μέχρι τώρα, να μην επιβιώσει. Τι σημαίνει αυτό, πώς ερμηνεύεται, πώς εξηγείται, πώς το εκλαμβάνουν οι ισχυροί παράγοντες της Δύσης και ποια είναι η προβολή τους στα πραγματικά γεγονότα, θα το δείτε, θα το ακούσετε αμέσως τώρα στην εκπομπή Κόντρα και Ρήξη με τον Κυριάκο Βελόπουλο.